Αν νομίζεις ότι είσαι καλύτερος από το Χασάπι ή από οποιονδήποτε άλλο, πάρε τον Μπογαλάκη στο Prime, 21 Φλεβάρι, Star Wars Smack Wars. Παίζει με τον κύριο. Και ακόμη, αν τη χάσω, να είμαι σίγουροι όσοι με βλέπουν αυτή τη στιγμή από το ρόστερ πως θα έρθω για να την ξαναπάρω. Δεν θα το αφήσω έτσι. Σουβλάκι με πίτα, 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 τζατζίκι, πατάτα, κρεμμύδι, ντομάτα. Τζατζίκι, πατάτα, κρεμμύδι, ντομάτα. Τζατζίκι, πατάτα, κρεμμύδι, ντομάτα. Τζατζίκι, πατάτα, κρεμμύδι, ντομάτα. Πού μεγάλωσε ο Αποστόλης ο Βλάκος? Γεννήθηκα στην Αθήνα. Μεγάλωσα για τα πρώτα χρόνια στην Πετρούπολη και αργότερα μετακόμισα το 2001 στον Άγιο Δημήτριο της Αθήνας. Μέχρι και σήμερα εκεί μένω. Πότε άρχισε να μπαίνει στη ζωή του Αποστόλη Σουβλάκου το Pro Wrestling, σαν ιδέα αρχικά? Το Pro Wrestling, κλασικά όπως και οι περισσότεροι από εμάς, ξεκίνησε με την εποχή Magic TV, 2003-2004 εκεί μεριά, όπου άνοιξα την τηλεόραση, έπεσα πάνω στο κανάλι και θυμάμαι χαρακτηριστικά ήμουν πάνω στο κρεβάτι και μόλις το είδα με έπιασε ένα ρίγος, στην κυριολεξία ρίγος, και ένας ενθουσιασμός με συνεπήρε όλο το θέαμα. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ήμουν εκεί πάνω και έκανα χαρακτηριστικά, έκανα πως πάλι έκανα έτσι. Με είχε συνεβάσει τόσο πολύ το θέαμα. Από εκεί και ύστερα πετύχαινα τα επόμενα επεισόδια εντελώς τυχαία, δεν ήξερα καν το πρόγραμμα πότε το έδειχνε. Μετά από καιρό άρχισα λίγο από το ίντερνετ πάρα πολύ ψηλά να το βλέπω, και αργότερα από το Λύκειο Δευτέρα, πρώτη με Δευτέρα Λυκείου ήταν που άρχισα να παίρνω, να αγοράζω από το μικρό χαρτζηλίκι που έπαιρνα από τους γονείς μου, αγόραζα το WWE Magazine, το ελληνικό, τότε που ακόμα ήταν στα περίπτερα και στα μαγαζιά γενικότερα. Μ' άρεσε, το αγόραζα, έχω πάρει δυστυχώς 4 τεύχη κατάφερα να αγοράσω, ήταν ωραία. Μετά υπήρξε μια απουσία από τη ζωή μου, κάποιες στιγμές μου πέρναγε από το μυαλό και έβαζα κανένα βίντεο στο YouTube. Από εκεί και πέρα για πολλά χρόνια όμως και στο PlayStation 2 που έπαιζα, πάντα έπαιζα SmackDown vs Raw. Επίσης ξεκίνησε αυτό το κόλλημα από το PlayStation που έπαιζα, η αρχή του κακού ήταν με το Here Comes the Pain, φοβερό παιχνίδι, κλασικότατο, τέλειο ακόμα και σήμερα για τα σημερινά δεδομένα, είναι τέλειο παιχνίδι. Αργότερα SmackDown vs Raw, ανά τα χρόνια, μέχρι και σήμερα που παίζω SmackDown vs Raw. Από εκεί και πέρα υπήρχαν σκαμπανεβάσματα. Μία το ξέχναγα, το wrestling σαν ιδέα γενικά. Κάποια στιγμή έβαζα και κανένα βίντεο, ξαναθυμόμουν, το ξανάχανα και όλα αυτά. Δεν παρακολουθούσα όμως ποτέ τα Raw, τα SmackDown, δεν παρακολουθούσα ποτέ ούτε καν pay-per-view, ποτέ στη ζωή μου. Δηλαδή ακόμα και σήμερα
δεν βλέπω καν pro wrestling. Δεν θα κάτσω να παρακολουθήσω pro wrestling μέχρι και σήμερα. Πώς ξεκίνησε όμως ήταν το 2014 τον Φεβρουάριο, μετά από 2-3 μήνες από την απόλυσή μου από το στρατό. Δεν είχα τι να κάνω στη ζωή μου και όπως έβαλα στο ίντερνετ πέτυχα ένα βιντεάκι από μια σχολή που λέγανε ότι φέρανε το pro wrestling από το εξωτερικό στην Ελλάδα. Πήγα, ξόδεψα 12 ευρώ στο ταξί να βρούμε τη σχολή και δεν το βρήκα τη σχολή. Τελικά κατάφερα, τη βρήκα τέλος πάντων. Και εκεί ήταν που άρχισε, έκανα ένα ραντεβού, μια συζήτηση και πήραν την απόφαση εκείνη τη μέρα και ξεκίνησε από εκεί η περιπέτειά μου το 2014, το Φεβρουάριο. Το 2014 ξεκινάς, Ναι. όπως μας είπες. Πώς είναι αυτά τα πρώτα χρόνια, τα πρώτα, ουσιαστικά ένας χρόνος και κάτι, μέχρι να εμφανιστεί το ΣΜΑΚ? Συγκεκριμένα ήταν 2 χρόνια. Ναι, ήτανε, να θυμηθώ. Κάνουμε εκείνο, σχεδόν 2 χρόνια, παρά 4 μήνες, 3-4 μήνες, 3 θα έλεγα. Ναι, ήταν τα χρόνια. Και πόσο πιο δύσκολο ήταν τα πρώτα καιρό, ο πρώτος καιρός ήταν αρκετά πρωτόγονος. Η κατάσταση θα έλεγα ήταν λίγο απελπιστική, αλλά τότε δεν το καταλάβαινα εγώ, απλά έκανα wrestling και ήμουν περήφανος γι' αυτό. Δεν είχα στο μυαλό μου ότι υπάρχει κάτι καλύτερο, δεν είχα τρόπο σύγκρισης. Με αυτό που είχα, με αυτό έκανα, δηλαδή έπαιξα με τα χαρτιά που μας έδιναν εκείνο τον καιρό, σε ring, kickboxing ring, πολύ πρόχειρο, με πατέντες, για το λέμε ότι κάνουμε σε pro wrestling ring, σε ένα κλειστό χώρο, με τις ζημιές του, με τα περίεργα του, με τον πόνο που είχε και όλες με τα bumps που τρώγαμε και όλα τα συναφή. Επίσης τον πρώτο καιρό παίζαμε σε πολύ μικρά show, αυτοδιοργάνωτα, εγώ με τα παιδιά, εντελώς αυτοδιοργάνωτα, με μπροστά σε 10 άτομα, φίλοι όλοι βέβαια, και καμιά φορά είχα και την τύχη να μας βλέπουν και πολλοί kickboxers. Φυσικά ήμασταν αδιάφοροι για αυτούς. Τέλος πάντων παίξαμε. Πέρασε ο καιρός, μέσα στο πρώτο χρόνο κατάφερα εγώ και βάζει μια συνεργασία με τον Αλέξανδρο Κυριόγλου, από το Battle 13, το πετειακό, μας πλησίασε, άρεσε η δουλειά μας, μας πλησίασε και μας πρότεινε να παίξουμε τότε στο The Battle 13, το πετειακό ξαναλέω. Εγώ με άλλα 3 παιδιά, τον SWAT, τον Κουνούπι που τον ξέρετε σήμερα, και τον Απόλλωνα. Τότε υπό άλλους ρόλους, υπό άλλα ονόματα, δεν μπορούσαμε να συγκριθούμε το σήμερα με το τότε, δεν μπορούσαμε να συγκριθούμε καν. Καταφέραμε, παίξαμε για πρώτη φορά σε ένα τεράστιο κοινό και συγκεκριμένα το κοινό δεν έχει ιδέα από wrestling. Παίξαμε σε διοργάνωση kickboxing διοργάνωση, κάτι καινούριο, δηλαδή ήταν εκεί που έγινε λίγο το μπαμ, ήταν το φυτίλι που άναψε. Αργότερα πήγαμε σε μια άλλη σχολή όλα τα παιδιά, φύγαμε από εκείνη την προηγούμενη, ξεκινήσαμε κάτι εξ ολοκλήρου δικό μας,
εξ ολοκλήρου ομαδικά, αυτοοργάνωτα, μας φιλοξένησε μια άλλη σχολή για αρκετό καιρό και ξεκινήσαμε και εκεί τους δικούς μας αγώνες, επίσης αυτοδιοργάνωτος, με λίγο ίσως περισσότερο κόσμο και κυρίως κόσμο που ήρθε να δει pro wrestling, πήρε το pro wrestling και ήρθε να δει pro wrestling. Πρώτος μου αγώνας ήταν εναντίον του Darth Vader και αργότερα μετά από μήνες άλλο ένα show, άλλα δύο, αν θυμάμαι καλά, και αργότερα ήρθε ένα πρωτεαθληματάκι με την Revolution. Αργότερα ήρθε το 2015, κόντευε να τελειώσει το 2015, λίγο πριν το 2016 ανακοινώθηκε το SMAC. Από εκεί και μετά αρχίσαν τα promos, ήρθε ο κύριος Πέτρος Πολυχρονίδης, μας πρότεινε αυτό το project, μας εμπιστεύτηκε και μας λέει θα ξεκινήσουμε το SMAC το 2016. Ανακοινώθηκε με το καλό και είμαστε εδώ που είμαστε. Αποστόλης Σουβλάκος εγώ. Από εκεί και μετά μέχρι και σήμερα εδώ πρωταθλητής, SMAC Prime Champion, ο άρχοντας της Σουβλάκης ήδη. Έχεις διεκδικήσει στο SMAC 2 φορές την ζώνη του πρωταθλητή και φυσικά έχεις κατακτήσει την ζώνη του Prime και είσαι κάτοχος της ζώνης. Ποια είναι τα σχέδιά σου από εδώ και πέρα, οι βλέψεις σου στο SMAC, και αν θα έμπαινες κάποια στιγμή και σε tag team? Μία μικρή διόρθωση μόνο. Έχω διεκδικήσει, πρώτα απ' όλα είχα διεκδικήσει κάπως έμεσα τον τίτλο των tag team. Tag team, ναι, έμεσα, πολύ έμεσα. Αργότερα το καλοκαίρι διεκδίκησα το SMAC Prime, το SMAC Championship, το καλοκαίρι από το Χασάπι, ξαναέπαιξα στο Royal, στο SMAC Royal, δεν τα κατάφερα δυστυχώς, όμως δεν στεναχωρήθηκα γιατί αυτό μου άνοιξε νέες πόρτες. Εμφανίστηκε το SMAC Prime Championship από το πουθενά και κατάφερα και πήρα τη ζώνη. Τα σχέδιά μου είναι ως πρωταθλητής έχω χρέος να ανεβάσω τη ζώνη, τη SMAC Prime Champion ζώνη, να ανεβάσω όσο πιο πολύ γίνεται αυτό το πρωτάθλημα, σαφώς να την κρατήσω και όσο καιρό γίνεται, και ακόμη αν τη χάσω να είμαι σίγουροι όσοι με βλέπουν αυτή τη στιγμή από το roster πως θα έρθω για να την ξαναπάρω. Δεν θα το αφήσω έτσι. Ίσως ακόμη να πάω, στην περίπτωση που τη χάσω, ίσως ακόμη και να πάω να ψήσω κάποιο μεγαλύτερο ψάρι. SMAC Championship title, ίσως. Όντως να ξέρετε, όσο για την tag team αυτόν τον καιρό, όχι, δεν μου πέρασε καθόλου από το μυαλό. Πιστεύω μπορώ να τα καταφέρω και μόνος μου. Όντας Αποστόλης Σουβλάκος, θεωρώ πως είμαι ίσως από τους καλύτερους, ανήκω στην elite του SMAC roster. Πιστεύω μπορώ να τα καταφέρω πολύ καλά μόνος μου. Αυτόν τον καιρό όμως έχω και τον manager μου, τον Ορέστη Δούρβα, σαν manager. Από εκεί και πέρα είμαι εντάξει μόνος μου. Είναι το πρότυπο του Αποστόλη Σουβλάκου στο παγκόσμιο wrestling. Λίγο δύσκολη ερώτηση, γιατί είναι αρκετοί που μου αρέσουν.
Καταρχάς, έχουμε ένα δικό μας άτομο από την Ιαπωνία, μεγάλο όνομα στην παγκόσμια σκηνή του wrestling, ο Σίμα. Φιλέλληνας, δηλώνει ο άνθρωπος Έλληνας, τέρμα, μέχρι εκεί, έχει τρέλα, απλά. Είναι ο άνθρωπός μας, είναι ο μέντοράς μας, είναι ο άνθρωπος που μας έχει δείξει πολλά. Όμως, πρότυπο θα μπορούσα να πω ότι είναι ο Γκράντο από τη Σκωτία, γιατί έχει κάτι πολύ σημαντικό. Ο άνθρωπος ξεκίνησε κόβοντας πρόμο, έδωσε τεχνικά και ανεβάζοντας τα στο YouTube. Είναι λίγο μια μικρή διασημότητα στο YouTube. Ο άνθρωπος έκοβε πρόμο, εντελώς γελίος τυπάκος. Κάποια στιγμή το πήρε ο κόσμος λίγο γραμμή, ανέβηκε λίγο στα μάτια του κόσμου, ξαφνικά πάει μόνος του σαν θεατής στο ICW, Insane Championship Wrestling, ένα promotion στη Σκωτία, και από το κοινό που ήτανε είχε ο άνθρωπος κόψει εισιτήριο και υπερπήδηξε τα κάγκελα, τα διαχωριστικά, και μπήκε μέσα στο ring. Διέγραψε το show έτσι και ο κόσμος τον επεφημούσε, τον θεοποίησε για αυτό το εγχείρημα, βέβαια γνωρίζοντας τον από το YouTube. Από εκεί και πέρα οι θύνοντες του ICW, αυτού του promotion του σκοτσέζικου, τους άρεσε αυτό που είδανε και τον πήραν στο promotion τους. Από εκεί και πέρα ξεκίνησε η καριέρα του. Τι θέλω να πω? Μπορώ να πω ότι μπορώ να ταυτιστώ με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί ξεκίνησε από average Joe, ο μέτριος άνθρωπος που λέμε, και έγινε pro wrestler. Και κάτι ακόμα, δεν έγινε απλά pro wrestler και αργότερα πρωταθλητής στο ίδιο promotion, και γνωστός σε όλο το pro wrestling κόσμο. Είναι και κάτι μεγαλύτερο από το pro wrestling. Είναι αυτή τη στιγμή και ηθοποιός. Εγώ στους στόχους μου είναι όχι να γίνω ηθοποιός, αλλά εκτός από pro wrestler και να ανεβάσω το SMAC και να ανεβώ από το ίδιο το SMAC, στόχος μου είναι εκτός από pro wrestling, ξαναλέω, να γίνω και κάτι μεγαλύτερο από το wrestling, όπως είναι ο The Rock. Ο The Rock δεν είναι απλά pro wrestler, είναι κάτι μεγαλύτερο από pro wrestler. Έχει ξεπεράσει το WWE, δεν έμεινε μόνο στο WWE. Όπως και ο Arnold Schwarzenegger. Ο Arnold Schwarzenegger είναι μεγαλύτερος από το bodybuilding. Είναι πολλά ακόμη, είναι ηθοποιός, φιλάνθρωπος, ήτανε... τι είναι... φιλάνθρωπος, ήτανε και κυβερνήτης. Λοιπόν, εγώ αυτό θέλω να φτάσω. Θέλω κάποια στιγμή στο πικ μου, εκτός από pro wrestler, να γίνει και κάτι μεγαλύτερο από αυτό, από pro wrestler. Θα ήθελες λοιπόν κάποια στιγμή να περάσεις και σε κάποιον αγώνα ή τελείως διαφορετικά στο εξωτερικό, κάνοντας βέβαια και pro wrestling? Είναι ρομαντικό να πιστεύουμε ότι μπορούμε να φτάσουμε στο εξωτερικό. Απίθανο με όσα έχω δει αυτόν τον καιρό, όντως ούτε ένα χρόνο στο SMAC από το ξεκίνημά του, και πιο πριν, δεν πίστευα ποτέ ότι θα έφτανα σε αυτό το σημείο όταν ξεκίνησα ως παλαιστής. Τώρα απίθανο σαν λέξη το έχω βγάλει λιγάκι από το λεξιλόγιο μου. Τίποτα δεν είναι απίθανο. Έχω κάνει πράγματα που παλιότερα τα θεωρούσα απίθανα. Αλλά είναι σίγουρα δύσκολο. Πολύ δύσκολο για κάποιον από εμάς τα παιδιά, για μένα συγκεκριμένα, μιας που μιλάμε, να πάω στο εξωτερικό. Ναι, μου έχει γίνει μια πρόταση
πρόσφατα να πάω στο Ring of Honor να παίξω ένα tag team match στο Ring of Honor. Δεν έγινε. Κάποια στιγμή μπορεί να εμφανιστεί κάτι άλλο, μπορεί να μην εμφανιστεί ποτέ τίποτα. Όμως έχω εγώ στο μυαλό μου ναι μεν τίποτα δεν είναι απίθανο, όμως εγώ έχω μια ιδεολογία. Προτιμώ να γίνω καλύτερος στο χωριό μου παρά ο τελευταίος στην πόλη. Ναι, θα πήγαινα στην Αμερική, στην Ιαπωνία, άμα εμφανιστεί ευκαιρία, άμα εμφανιστούν λεφτά που θα μπορέσω να βιοποριστώ, ναι, εννοείται δεν θα πω όχι. Όμως απ' την άλλη, μέχρι να γίνει αυτό, προτιμώ να είμαι στο SMAC και στο οποιοδήποτε promotion μπορεί να εμφανιστεί. Προτιμώ να είμαι ο καλύτερος στο χωριό μου παρά ο τελευταίος στην πόλη. Αυτό. Εξάλλου έχουμε χρέος, έχω χρέος εδώ στην Ελλάδα να αφήσω κάτι. Εγώ και τα υπόλοιπα παιδιά, μιας που ξεκινήσαμε, το Pro Wrestling να το ανεβάσουμε μέχρι ένα ικανοποιητικό σημείο. Μέχρι τότε όμως είμαστε εδώ, μέχρι να εμφανιστεί η ευκαιρία, τα λεφτά. Μέχρι τότε εδώ, Αποστόλης Σουβλάκος Παλαιστής, Έλληνας, σε ελληνικό promotion, στο SMAC. Η ευχή μου είναι η εξής. Καταρχήν χρόνια πολλά. Μακριά από τραυματισμούς. Το ξέρω από πρώτο χέρι. Μακριά από τραυματισμούς. Να κάνουμε όνειρα. Να πετύχουμε τους στόχους μας. Να φτάσουμε ψηλά. Σαν SMAC. Πολλούς τίτλους για μένα και πολλά σουβλάκια και για μένα και για όλο τον κόσμο. Αυτό. Σουβλάκι με πίτα, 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 τσατσίκι, πατάτα, κρεμμύδι, ντομάτα. Τσατσίκι, πατάτα, κρεμμύδι, ντομάτα. Τσατσίκι, πατάτα, κρεμμύδι, ντομάτα. Τσατσίκι, πατάτα, κρεμμύδι.